Hi guys, είμαι η Χρύσα και είμαστε απόψε εδώ να κάνουμε ένα unboxing του Look Fantastic. Έχει καθυστερήσει γιατί και μου ήρθε για μένα την προηγούμενη ακριβώς εβδομάδα και καθυστέρησε ένα μήνα και γιατί δεν είναι αυτού του μήνα, είναι το προηγούμενο, αλλά εγώ θα σας το κάνω έτσι κι αλλιώς. Θέλετε, άμα θέλετε δείτε το, άμα θέλετε μην το δείτε, δεν πειράζει. Εγώ θα το κάνω και να το έχω. Αλλά άμα σας αρέσει εννοούμε κάνουμε τα like μας, κάνουμε τις εγγραφές μας, τα σχόλιά μας για να ξέρω τι θέλετε, τι δεν θέλετε, τι θέλετε να δείτε από μένα. Γενικά, ό,τι ερωτήσεις θέλετε. Αυτό το μακιγιάζ δεν ξέρω αν θα ανέβει πρώτο, γιατί το έκανα, ή αν θα ανέβει μετά. Ένα από τα δύο θα ανέβει πρώτο. Τώρα δείτε, όποιο θέλετε. Είναι με προϊόντα της Urban Decay. Αν σας αρέσει, κάνουμε like, εγγραφή, σχόλιο, προυρούμ, καμπανάκι και πάμε να δούμε το βίντεο. Άσε με να ζήσω, δεν ζητάω πολλά. Δίπλα σου να είμαι και να νιώθω καλά. Τι ζητάω, τι ζητάω. Μια στιγμή στον χρόνο, έλα γίνε το φως. Το έχω ξαναπεί εγώ. Λοιπόν, όπως σας είπα, έχει καθυστερήσει αρκετά. Ήταν. Κάτσε, μην έχουμε και τα στοιχεία επάνω. Τέλος πάντων, θα το βγάλουμε από εδώ μέσα. Είναι αυτό. Πρέπει να είναι του Φεβρουαρίου. Για να δω τι λέει το κουτί. Το ανοίγουμε, ρε παιδί μου, μέσα. Είναι μέσα. Γράφει και μέσα κάτι γράφει. You are loved, you are warm, you are magical. Μάλιστα. Είμαστε όλα. Είναι το χαρτάκι με τα προϊόντα μέσα. Ποιο είναι? Δεν λέει. Του Φεβρουαρίου είναι. Είδες. Και μου ήρθε τώρα. Μέσα έχει τα προϊόντα όλα αναλυτικά. Τι περιέχει όλα στα αγγλικά. Και πάμε να δούμε ένα-ένα μέσα τα προϊόντα που περιέχει. Έχει πολύ ωραίο χαρτάκι μέσα αυτή τη φορά. Πολύ ωραίο. Πάμε να δούμε ένα-ένα. Κάτσε να τα βρίσκουμε και ένα για να λέμε και τι είναι. Ένα-ένα. Λοιπόν, το πρώτο είναι αυτό εδώ. Είναι μια υγρίσχη. Κάτσε να τα ανοίξουμε κιόλας γιατί είναι κλειστό. Είναι a liquid decided to take your make. Είναι μια υγρή σκιά ματιών που λέει είναι με γρήγορη φωτογραφία. Έχει γυαλιστερό, λέει, φινίρισμα. Κρατάει πολλή ώρα. Αυτό που έχω εγώ είναι το Zodiac. Είναι ροδακινό, χάλκινο, ζωδιακό. Είναι ζεστό ρόδινο, χάλκο, ζωδιακού κύκλου. Κάπως έτσι είναι. Έλα, άνοιξε. Είναι μια υγρή, όπως είπαμε, σκιά. Μικρούτσικη, αλλά πιστεύω εντάξει. Πόσο να βάλεις. Θα ανοίξουμε να το δούμε. Α, είναι κλειστό. Έλα. Α, είναι της, δεν είπαμε και ποιας εταιρείας είναι, καλέ. Αυτό με το δεν ξέρω πώς λέγεται. Α, είναι πολύ ωραία. Όντως θέλει πολύ λίγο. Ακούμπησα το χαρτάκι. Α. Είναι πολύ ωραία. Όταν την απλώνεις, δεν αφήνει έτσι ένα γυαλιστερό. Θα το δούμε, θα το αφήσω μέχρι το τέλος να δούμε αν θα κρατήσει. Πώς χρησιμοποιείται, λέει το καπάκι, το applicator, ή με το δάχτυλο, λέει, ή με το πινέλο. Μάλιστα. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι τη Σιλαμάσκα. Ένα primer. Είναι, λέει, συνδυάζοντας, λέει, δύο από τα προϊόντα τους, τα καλύτερα. Και ενυδατώνει, φωτίζει. Απλώστε, λέει, με για να διαρκέσει όλη τη μέρα. Κρατάει, δηλαδή, ναι. Μάλιστα. Βάζουμε μια μικρή ποσότητα στο πρόσωπο, το απλώνουμε μέχρι να απορροφηθεί πλήρως και μετά, λέει, ακολουθούμε με το αγαπημένο μας make-up. Να δούμε, είναι καλό primer, δεν είναι? Μένα μου πέφτουν όλα.
Είναι μέσα έτσι. Κάτσε με πέσει κιόλας, εντάξει δεν πέσει. Να το δούμε στο καπάκι, το έχει το καπάκι. Για να πάρουμε. Η Λαμάσκα είναι μία από τις πολύ καλές εταιρείες και ακριβές. Για να τα απλώσουμε εδώ. Το άπλωσα εδώ. Αφήνει μια γυαλάδα. Θα το δοκιμάσουμε. Άμα θέλετε να το δούμε και εδώ μαζί πείτε μου. Δηλαδή και το primer και τη σκιά να τα δούμε. Εδώ πες δεν έχουμε δει όλα τα άλλα που έχεις. Έχετε δίκιο. Μόνο unboxing κάνω και μακιγιάζ, δεν κάνω να σας δείχνω προϊόντα. Ό,τι και να πείτε. Έχετε δίκιο σίγουρα. Πάμε στο επόμενο προϊόν. Που είναι mask, μάλιστα. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ το προϊόν. Είναι ένα χημικό απολεπιστικό προσώπου που φωτίζει, καθαρίζει και γεμίζει την επιδερμίδα. Το μείγμα ενθαρρύνει την απόρριψη οποιαδήποτε ξυλού ή θαμπό δέρματος για να αποκαλύψει ένα φυσικό, νεανικό, φωτεινό. Μπράβο. Κατάλληλο για όλους τους τύπους δέρματος. Αυτό είναι πολύ καλό. Περιέχει μέσα γαλακτικό οξύ, μιλικό οξύ, γλυκολικό οξύ, τριγικό οξύ, καολίνη και φίλιρα. Κάντε, λέει, μασάζ σε καθαρό δέρμα, αποφεύγοντας την περιοχή αυτό εννοείται, την περιοχή των ματιών. Αφήστε, λέει, 10-15 λεπτά και αφαιρέστε με ένα ζεστό υγρό πανί. Για να δούμε πώς είναι. Και αυτό κλειστό είναι, μην τα ανοίξω, έχω πάρα πολλά μέσα. Να δούμε. Λέει ότι θα φωτίσει, είναι glow mask. Θα τη δοκιμάσω, τι θα σας πω. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο που έχει μέσα είναι αυτά εδώ. Δύο έχει μέσα από ό,τι διάβασα. Αχ, είναι και πολύ μαλακούτσικα. Είναι δύο μαξιλάρια καθαρισμού. Πολύ... θα δοκιμάσω και σήμερα να ξεβαφτώ. Ωραία. Είναι που απορροφούν, λέει, και το πιο δύσκολο μακιγιάζ. Με ζεστό νερό, εξαιρετικά μαλακό και ιδανικό για ευαίσθητο δέρμα. Αυτό είναι καλό που είναι για ευαίσθητα δέρματα. Καθώς δεν χρειάζεται καθαριστικό. Απλώς, άμα το ρίχνουμε, λέει, και στο πλυντήριο για να το ξαναχρησιμοποιήσουμε 1000 φορές. Βυθίστε το, λέει, το επίδομα ζεστό νερό, πιέστε οποιαδήποτε περίσσια και σκουπίστε το πρόσωπο με τα μάτια και τα χείλη διπλής όψεως για να αφαιρέσει όλο το μακιγιάζ σου ταυτόχρονα. Θα το δοκιμάσω σήμερα. Να ξεβαφτώ. Φαίνεται, είναι πολύ απαλούτσικα, πολύ μαλακά. Δείχνει και από εδώ πίσω πώς. Στο λέει και μέσα. Εντάξει. Έχει μέσα, τι είναι αυτό. Όλα τα προϊόντα που περιέχει η συγκεκριμένη εταιρεία. Γενικά η Look Fantastic έχει καλές εταιρείες, δεν έχει οικονομικές, είναι λίγο τσιμπημένες. Δηλαδή εγώ η Λαμάσκα και τέτοια να παίρνα μόνη μου δύσκολο, είναι τσιμπημένη. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο είναι αυτό εδώ και φαίνεται και πολύ ωραίο. Είναι ένα παχύ ενυδατικό για το σώμα σας με ένα απολαυστικό άρωμα φράουλας. Θεραπεύει, καταπραίνει και αναζωογονεί το ξηρό δέρμα. Είναι πολύ ωραίο. Έχει έξτρα φράουλα και αίθρια έλαια. Κάντε μασάζ σε ελαφρώ υγρό δέρμα μετά το μπάνιο ή το ντουζ μέχρι να απορροφηθεί πλήρως. Έλα. Και αυτό κλειστό είναι. Θα το ανοίξω. Κάτσε να πάρουμε λίγο εδώ να δούμε. Λίγο γιατί το χρησιμοποιήσουμε μετά, να δούμε. Πολύ λίγη ποσότητα, έβαλα περιέργεια να δω. Ότι με σκοβολάει. Από εδώ. Ωρε πω, πήγα να βρίσω. Είναι και της Bubble, δεν είπαμε. Ναι, αυτή είναι πολύ... Και για τα χέρια και για το σώμα είναι, ξέχασα να σου το πω, Σας το είπα, ότι είναι για τα χέρια. Δεν σας το είπα.
Είμαι και για τα χέρια για το πω. Για να μην σας πρίζω, πάμε και στο τελευταίο. Το τελευταίο είναι αυτό εδώ, λέει και σως πάνω της Μάντα. Κάτσε, κάπου είδα κι άλλο ένα ή όχι? Όχι. Κάπου όλο θα το είδα. Μαντάρα, όνομα, ωραίο. Organic Skin, είναι κρέμα, ωραία. Είναι μια αναπληρωτική ενυδατική κρέμα προσώπου γεμάτη με αντιοξυδοτικά ανθεκτικά στην ηλικία για τη θεραπεία του αφυδατωμένου στρεσογόνου δέρματος. Παρέχει ένα προστατευτικό στρώμα με τάξη του περιβαλλοντος και την επιδερμίδα, ενώ παράλληλα προάγει την έντονη υδάτωση και μειώνει την εμφάνιση των λεπτών γραμμών. Αυτό είναι για μένα. Και των ρητίδων. Αυτό είναι για μένα. Κατάλληλο για όλες τις ηλιακές ομάδες και τύπου. Είναι κατάλληλο για όλες τις ηλικίες και για όλους το τύπου δέρματος. Έχει μέσα βόρεια πεόνια, λιναρόσπορος, ιαλουρονικό οξύ. Πιστεύω να τα μεταφράζω σωστά, γιατί εντάξει, με τα αγγλικά μου δεν τα έχω και πολύ καλά. Και λέει, κάντε μασάζ σε μια γιατί καλέ με λέει να κάνω σε μια ποσότητα μεγέθους νομίσματος. Λέει, mass coin size, μας τρελάνει. Δηλαδή, άμα βάλω πιο λίγο ή πιο... Και πού ξέρω ποιο νόμισμα. Γιατί έχει 50 λεπτό, έχει 10 λεπτό, έχει 20 λεπτό. Σε ποια ποσότητα? Δεν διευκρινίζεις εδώ, σας παρακαλώ. Σε καθαρό δέρμα, ως το τελευταίο βήμα στην καθημερινή ρουτίνα της επιδερμίδας. Μάλιστα. Θα το δοκιμάσω και αυτό, γιατί όχι. Όλα αυτά είναι για να τα δοκιμάσουμε. Έτσι και αλλιώς πιστεύω οι μικρές συσκευασίες είναι, δεν είναι μεγάλες του. Έχει άλλο? Δεν έχει άλλο. Αυτά τα έχεις, μετά τι έχει? Μετά σου δείχνει. Κόλλησε, τι κόλλησε. Εδώ μιλάει για τη μάσκνη. Μετά το κουτί, μετά αυτό. Μετά δείχνει τα επόμενα που θα είχε. Να, φαντάσου. Αυτό είναι του Φεβρουαρίου που είχε για το Βαλεντίνο. Εδώ είναι Mother's Day. Αυτά περιείχε το κουτί του Φεβρουαρίου. Αυτά και άλλα πολλά. Αυτά εδώ περιείχε μέσα. Άμα σας άρεσε αυτό που σας έλεγα τόση ώρα που σας μιλούσα με τα καταπληκτικά αγγλικά, όχι αγγλικά, με τα καταπληκτικά μετάφραση, με την καταπληκτική μετάφραση που έκανα, δεν μπορείτε να πείτε. Σίγουρα έχω κάνει χίλια λάθη, αλλά δεν πειράζει. Με λίγα λόγια, ό,τι σας είπα, αυτά είναι. Άμα σας αρέσει το βίντεο, κάνουμε τα like μας, κάνουμε τις εγγραφές μας. Γράψτε μου και ένα σχόλιο από κάτω γενικά τι θέλετε να δείτε, για να δούμε το make-up. Εντάξει. Καλό είναι, πολύ καλό ακόμα. 3 ώρες που το φοράω. Καλά πάμε. Εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ σκιές. Τρελαίνομαι για τη χύτη. Τρελαίνομαι, είναι η αγαπημένη μου. Μη σας ζαλίζω. Αυτά τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά. Περιμένω από κάτω τα μηνύματα να μου πείτε τι βίντεο θέλετε να δείτε. Πιστεύω να μπορέσω να το κάνω, γιατί με έχετε πει πάρα πολλά. Αλλά εγώ, επειδή θέλω να... Με έχετε πει να σας δείξω τα καλλιτικά μου, ρε παιδιά, αλλά ακόμα δεν έχω. Θέλω να πάω στα τζάμπο τώρα που θα ανοίξουν, να πάρω κάποια κουτιά που θέλω να αποθηκεύσω τα πράγματα για να κάνουμε και ένα ξεκαθάρισμα μαζί. Δηλαδή να σας τα δείχνω, να κάνω και ένα ξεκαθάρισμα. Μην κάνω τώρα να σας τα δείξω και μετά κάνω και ξεκαθάρισμα. Πολύ μιλάς πες. Όταν τα ανοίγω δεν το κλείνω. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Φιλάκια, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.